Γράφουμε. Καλημέρα, καλημέρα. Εδώ με τον Κώστα δεύτερη μέρα με τη Λατζάν του Παστό Ποηλατούι. Είναι η αρχή του Area 51. Πάμε να κάνουμε κάτι άλλο, κάτι καινούριο, που άλλες μερικές. Πάμε να το κάνουμε. Είναι τα περιμένει. Μπράβο. Δεν έχουμε ιδέα που πάει το άλλο το μονοπάτι. Κινητήρας βιστός. Δεν του θα να περιχώρητος ότι έβρεξε. Πολλά ελαφριά. Έπαιζε πολλά ελαφριά. Εσάσαν λίγο το μονοπάτι δάμε. Καθαρίσαν το μονοπάτι δάμε στην αρχή που το κάναμε και χτες. Και πάμε να το κάνουμε. Δεν ξέρω, πες και αξίζει τον κόπο. Κονακάθαρτο δάμε. Ναι ρε! Σκαλιά! Μετά που χαθήκαμε δάμε στους δρόμους, ήβραμε λίγο δάμε τη συνέχεια του μονοπαθιού, αλλά λίγο ακάθαρτο. Ξέρω αν αξίζει τον κόπο δάμε. Ναι γε μου. Και μετά όπας ρε, μου κάνει έντο. Κούρβα. Δεν φκένει με τίποτε. Σίγμα. Να το τραβήσω ίσα εγώ, να πάει δαμέ. Και ξανά από δά. Μπράβο. Μπράβο. Και τι κλείσει. Εντό, όπας. Μπράβο. Και μετά Αου! Πολύ κλείσει ρε. Έχει αρκετή κλείσει. Δεν του φαίνεται. Όπας. Στο πάρουμε μπουραμε κανονικά. Ναι, ναι, έχει switchback. Αρκετά. Είναι καθαρόν και προσφέρεται για ταχύτητα. Φοβούμαι να το αγγίκω αν πάτσε. Αν και καρφώσουμε. Πού μου πάει ρε μετά. Παναγία μου ρε. Ναι ρε.
Πάει σούλο με στόπερ δαμε, ναι. Πάρα πολύ κλίση. Πού πας? Μετά? Τι εννοείς ρε φίλε? Yeah, boy. Γύρνε το. Απαναία μου, δεν τη βρήκαμε! Και στέγη! Λοιπόν, συνεχίζουμε που δάμε τα περιπέτειες μας, τα μονοπάθια. Να πούν τώρα. Πού μου πήγε? Τώρα εγώ άνοιξα τη. Όπα, σε τη δάμε, να σχίσουμε που δάμε. Όχι, ξάσεις καλού, ρε, να φάμε νομίζω που δάμε, ρε. Όπας. Όχι. Ω μαλάκα. Θα σκοτωθώ, ρε. Switchback. Δεν πέσα. Α, τι πάμε. Off camber. Ναι, είναι υγρόν εδώ. Δάμε, σφινώνουν που τα αλήθεια. Ρε τον παλαβό, ρε. Σφινώνουν τα τιμόνια πέρα εδώ. Χειροκητία δάμε. Ναι ρε. Ήρθαμε να δούμε το σάσερ εμπρό μου ρε.
Είναι υγρό, να τρώνει και μου το μονοπάτι που σ' αρέσει. Είναι υγρό και επικίνδυνο. Εχτες κατάξερα, σήμερα όλο βρεμένα. Ευτυχώς που είναι ο Παστίνης ο μπρος και θωρώ τα χειρόφρενα του και ξέρω πού να πάω. Α, μάνα μου, τον Παστίνη μου. Άπλωσε όπως το λέσιν. Σε καλά ρε. Α? Ναι. Δεν μου έχεις. Facile, είναι ακόμα μου έτσι λίγο αρκετά, λίγο η κλίδα. Και πίσω είναι θωρετή ο Κώστας τώρα τη φάση με GoPro. Και λίγο όμως που πίσω, αλλά δεν νομίζω να είναι ανησυχητικό τίποτε σπάσιμο. Φόρησα και τώρα το αδιάβροχο. Είναι κατάλαβα, έχω το στο βίντεο τώρα να το βάλουμε μετά. Έφυγα ευτυχώς που ήταν ο Πεύκος και έκοψα αρκετή ταχύτητα για μέ. Και μόλις είδα ένιωσα νομίζω το τιμόνι μου να μου πιάνει ο βάτος για μέ και γύρισε μου το. Με αποτέλεσμα να γυρίσει ο τιμόνι και απέσω και κάτω με το όνομα και πολλά τον και κάτω. Εν ευκένει η φωνή μου, δεν ξέρω, νομίζω πια στο βίντεο φαίνεται να το έχω παίξει. Φώναξα ο Κώστα για να μην έρθει να δω εκεί πάνω μου και ευελπιστώ όμως μου να είναι καλός για να τουλάχιστον να πάμε πίσω. Σχετικά λίγο δύσβατη περιοχή, εντάξει λίγο πιο κάτω ο χωματόδρομος. Ο δίρατος δεν έπαθε ζημιές, δυστυχώς. Έπαθα η ζημιά και τώρα να δούμε αν τα καταφέρω. Και άμεν και έναν παυσίπονο. Θέλω να το πάρω αέρα ρε κομπάρε μου, έτσι θέλω να πάει σιγά σιγά. Δεν μπορώ το σιγά. Γάμω το. Εντάξει, δεν νομίζω να είναι κάτι ανησυχητικό. Και ένα δυνάμενο τώρα ευτυχώς ότι μου κόστασε ένα παυσίπονο, σε κάνα 20 λεπτό να λειτουργήσει. Κράει με πόνος λίγο πας στο πίσω των ώμων και λίγο η κλίδα μπροστά. Αλλά αν ήταν σπάσιμο, δεν νομίζω να σηκώνουμε. Έχει αρκετά χρόνια να φάω φατσάν, η αλήθεια. Και ναι, που το βίντεο που είδαμε έτσι επανάληψη, τράβησε μου το βάτος στο τιμόνι. Πού να δεις, με έτσι την ταχύτητα που μπορούσαμε. Δεν μπορούσα να διακρίνω το βάτο. Τώρα μου το πιάνε έτσι και γύρισε μου το τιμόνι. Αγία μου. Ωραίο μονοπάτι δάμε, δύσβατο. Το εδάφος είναι τόσο τραγικό. Ναι μεν έβρεξε, σίγουρα γλιάζει, αλλά είναι παιχνιδιάρικο. Τον παλαιό φάτο γαμώ το ρε. Εν τους υπολογίζεις ρε να μπω, έχεις αγκάθια, τραβάσει. Μην ίσκουν τα αγκάθια πας στα ρούχα και τραβάσει και που να σε πιάει. Ωραίο. Μην είναι μου ψυχολογικό τώρα μου βάτω. Όπασε.
Πάλι καλά που είχε πέτρες, που είχε κορμούς, τίποτε να εξέχουν. Ήταν να τρυπήσει ο ώμος μου. Αλλά τριβιζάζουμε τώρα, πάω σιγά και δεν μπορώ. Πάνω το μονοπάτι. Ναι ρε, αυτό ήταν.